Να λαλούμε και του στραβού το δίκιο να δικήθηκα. Μα να έχω μόνο 3 ατάκες, ποιου να το πεις. Τέλος πάντων, καλά τα είπαμε όλοι. Πάλε καλά να λαλούμε που ετέλεψε. Μα και σου, τι καλή που ήσουν. Τι καλή που ήσουν. Μπράβο. Εντάξει, εν και πουν και καλύτερη. Όχι, εν ήσουν. Άμα την και τη φίνου έφαστην. Μα και έκαμα και τίποτε, τε στέκουμουν. Μα και το στέκοντα θέλει τέχνη. Αρώταμε και εμένα, ξέρω. Τέλος πάντων, πάλε καλά που ετέλεψε. Ναι. Έμαθα ότι εκείνοι που να βγουν πρώτοι να πάσουν και κάτω στη χώρα να το παίξουν. Εν αλήθεια? Έτσι είπαν. Μα τι καλή που ήσουν. Τι καλή που ήσουν. Παίρνετε με και εμένα. Μα και εγώ που αποφασίζω, είναι η μάνα μου. Πόσο εκτιμώ τη μάνα σου και εσένα. Μες στην καρδιά μου σας έχω. Είναι πια ποτέ μου κάτω στη χώρα. Και μένει σε ταινία για το που είναι να τσιμούμε. Ξέρεις γνωστούς που έχω κάτω, Τέλος πάντων, να δείξουν τα αποτελέσματα. Ναι, τι καλή που ήσουν. Τι καλή που ήσουν. Χαρά στο πράγμα που έκαμε. Να το άλλαντι και τούτη. Ρε Ορθοδοξία! Τι καλή που ήσουν, τι καλή που ήσουν. Κορί, αλήθεια ήμουν καλή. Η καλύτερη. Και άλλη φορά που να το ξανακάμετε, ατιμηθείτε με κορίτσι εμένα. Όχι να με βάλετε να κάνω τον μάγο μπάλε. Αδικία. Έφαμε το κύκλωμα.